Μπαίνω. Γεια σας παιδιά! Τι κάνετε? Θα είναι το τελευταίο βίντεο για το καλοκαίρι, επειδή έχω κουραστεί. Αυτά από μένα. Λοιπόν, και τώρα θα κάτσω εγώ δίπλα από τον Ιωάννη Άμα καταφέρω να το κλείσω, να παίζω μαζί του. Θα αποχωρήσει για λίγο ο Ιωάννης, δεν θα κάνει άλλα βίντεο. Γι' αυτό... Μέχρι να ανοίξουν τα σχολεία. Ναι, μέχρι να ανοίξουν τα σχολεία. Σαν Ρόμπλος. Μην μου πεις ότι κόλλησε πάλι. Άμα έχεις ανακολλήσει. Και τώρα ο Ιωάννης θα παίξει μαζί μου. Πάμε Ιωάννη να παίξουμε Brookhaven. Πρώτα αυτό, γιατί είναι το πιο συνηθισμένο. Εντάξει. Όπα, όχι, μπήκα σε άλλο. Μπα, δεν είναι αυτό. Καν. Έλα. Τι πάτησα και με έβαλα πάλι μέσα. Δεν με πειράζει παιδιά, συγγνώμη παιδιά πριν για την καθυστέρηση τώρα δηλαδή. Ιωάννη, πάμε να παίξουμε Grow a Garden. Έχεις παίξει Grow a Garden? Μισό να λύσουμε αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, εμείς θα παίξουμε I wanna run away, παιδιά. Α, ναι, και όποιος παιδιά έχει TikTok μπορεί να με κάνει σε ένα που λέγεται Anonymous παιδάκι. Όλα στα αγγλικά. Κάπως έτσι να σας το δείξω στα comments. Κοιτάξτε. Έτσι. Κοιτάξτε. Anonymous, έτσι. Εδώ. Ντάκι. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Anonymous παιδάκι. Έτσι. Παιδιά. Και τώρα πάμε να παίξουμε. Παιδιά, πάμε άλλο παιχνίδι γιατί αυτό βαρεθήκαμε και πάμε άλλο. Ήδη σας το δείσαμε. Ναι, Μπαίνω. πάμε Brookhaven. Με τον Ιωάννη. Άντε πάτα play, πάτα. Το έχεις πάτησα. Γιατί είμαι έτσι. Ναι, εσύ είσαι κορίτσι Ιωάννη. Δεν με πειράζει. Ή θέλεις να παίξεις εσύ από το κινητό? Όχι. Εντάξει. Θέλω να με κρύβει. Α, ναι. Καλά. Μπορείς να το αλλάξεις. Το μετά. Θα πάω εδώ και θα γίνω το avatar που έχει στο Roblox. Έλα. Εντάξει, το έκανες τώρα. Και Λοιπόν, εσύ κάνει το ίδιο. Άμα δεν θέλει να είσαι τόσο μικρό. Γιατί άμα είναι ένα μάσο δεν θα βλέπεις. το ξέρω, ναι. Σαν να είσαι Όπα! Μεγάλωσες
Σε καθένα δευτερόλεπτο και μεγαλώνεις. Τι έχει φάει. Καλά, πάμε. Αλλά πώς περπατάω έτσι. Κοίτα με λίγο πώς περπατάω. Θα μου πατήσει καλαμάκι λίγο. Πάμε. Ωραία, λοιπόν παιδιά. Θα πάρω το σκουλ. Πατάω. Αυτό 3. Ένα. Αυτό. Το βάζω στην άπειρη. 95. 2, 5. Ένα. Λοιπόν παιδιά, μ' άφησε ο τέτοιος. Ο Ιωάννης μ' άφησε εδώ και φεύγει. Όχι! Έρχομαι. Πλάκα κάνω βρε Ιωάννη. Στα παιδιά εδώ. Περιμένω να πω. Ωραία λοιπόν. Εγώ παίζω από το κινητό τώρα. Είμαι πάνω. Γιατί δεν μπορώ να πάω πάνω στον όροφο. Καλά δεν πειράζει. Κάτσε εδώ τώρα. Έλα πάμε Ιωάννη. Πάμε. To you and I. How dare you. Πάμε να κάνουμε σπίτι πρώτα. Πάμε να Τώρα κάνουμε εδώ που σπίτι. βρήκα 2 μαζί. Να μην είμαι και ένας. Ωραία, λοιπόν. Κάτσε να βγω. Αυτό θα είναι το δικό μου. Ένα. Καλό μου θα είναι αυτό. Το καινούριο. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Ποιο καινούριο, κάνε και καινούριο. Αυτό είναι το καινούριο ένα. Θα κάνω και εγώ το καινούριο. Αυτό είναι σαν πολεμικό τυντάτο. Πού είναι το καινούριο. Μου έφυγε ο φωτιστής. Δεν το τραβούσα, απλώς μου έφυγε. Δεν πειράζει. Ρωτήσου μόνο. Ιωάννη, να σου πω λίγο κάτι. Πού είναι εδώ πέρα το τέτοιο. Το σπίτι. Το καινούριο. Θα το φέρνω πάνω. Πού το καινούριο.